Σκάψαμε εδώ τα μονοπάτια. Είναι η πρώτη μέρα από τα καινούργια μονοπάτια και γενικά από το βίντεο Σαλαμίνας. Όλοι follow και όλοι sub, γιατί θα έρθει τεράστια βλογκάρα, οπότε όλοι sub για να μην το χάσετε. Παιδιά, εδώ έχουμε δοκιμάσει για πρώτη φορά να φτιάξουμε άλμα. Έχουμε βάλει πέτρες, το έχουμε πατήσει με χώμα. Πάμε, καλή αρχή. Καλή κατάβαση. Όλοι sub, μην το ξεχάσουμε, όλοι sub. Για το μονοπάτι είναι πολύ απότομο. Δεν ξέρουμε τι βλέπετε. Έχει και πευκοβελένες, το έχουν καθαρίσει. Πάμε. Πάμε, κλώς το. Κλειστά είναι εδώ. Το πόδι μου. Ω, το πόδι μου. Πάμε. Εντάξει είσαι. Ναι. Συνεχίζω. Ναι. Πάμε.
Λοιπόν, παιδιά, έχουμε σταματήσει εδώ. Εδώ σας δείχνω λίγο που βρισκόμαστε. Εντάξει, το μονοπάτι θέλει, το μονοπάτι θέλει καθάρισμα γενικά. Δεν έχουμε ασχοληθεί από εδώ. Ναι. Μπες στην αρχή, μη φοβηθείς. Έλα ρε μάνα, μη μου κόβεις ώρα. Λοιπόν, παιδιά, έχουμε εδώ πέρα, αναγκαστήκαμε να αλλάξουμε το μονοπάτι επειδή ήταν πάρα πολύ απότομο. Εδώ ήταν ένα μπέρμ που θέλω να φτιάξω, όμως λόγω της πολλής πέτρας που έχει, όπως μπορείτε να δείτε, δεν έχει πολύ χώμα, οπότε δεν μπορώ να το εκπληρώσω. Ίσως θα είναι ένα μελλοντικό project. Πάμε όμως να δούμε το καινούριο, το μονοπάτι που ανοίξαμε. Αν θυμάστε το παλιό, κατεβαίναμε από εδώ, λίγο εδώ σκαλιά, βγαίναμε εδώ, πηγαίναμε, κατεβαίναμε από εκεί. Όμως λόγω της τροφής που έχει, επειδή κόβαμε ταχύτητα και ήθελαμε ταχύτητα για να κατέβουμε, δυστυχώς δεν μπορούσαμε να το κάνουμε και μας έκοβε τη φορά. Οπότε ανοίξαμε καινούριο, κατεβαίνεις από εδώ κανονικά, περνάς από εδώ, εδώ ανεβαίνεις λιγουλάκι και μετά εδώ βγαίνεις ωραία και καλά, κατεβαίνεις από εδώ, εκεί και στο τέλος, για να βγεις, να τελειώσεις, όπως κατεβαίνεις από εδώ, κατεβαίνεις, κάνεις ένα μικρό drop εδώ πέρα, όπως μπορείτε να δείτε. Δεν είναι πολύ μεγάλο, απλά κάνει perfect, βαίνεις κατευθείαν από εδώ και κάνει πολύ καλά, ταιριάζει για να αφήσεις και μετά να πας. Οπότε αυτό ήταν το update στο μονοπάτι. Να δω πως θα γράφει έτσι. Πάμε. Πάμε. Πάλι την κάμερα. πάω. Ωραία.
είναι δύσκολο εδώ από ό,τι βλέπετε. Αλλά σιγά γρήγορα και επιστρέφουμε. Ωραία. Κάνουμε air pressure. Είμαστε πάρα πολύ κομπλέ. Συνεχίζουμε ήρεμα. Ήρεμα, λέω σαν πάω. Αου. Let's go. Όπα! Ξέρω ότι αυτό δεν είναι πολύ δύσκολο, φαίνεται, αλλά δεν είναι. Εδώ. Έχουμε δει μια μικρή στάση και μετά έχει ανηφόρα. Μάγκες, πάμε όλοι ένα like και ένα subscribe και ένα follow παντού και πάμε να δούμε και πώς φαίνεται και με κινητό το μονοπάτι. Φύγαμε. Με λίγο.